Γεια σας, με λένε Σωτήρη Τρουλιτάκη, είμαι από την Ελλάδα, μένω στην Αθήνα και θα σας πω μερικά πράγματα για τους εθελοντές EVS στη χώρα μας. Στην Ελλάδα πιστεύω είναι ένας από τους καλύτερους προορισμούς για να έρθει κάποιο παιδί από το εξωτερικό για να κάνει ένα πρόγραμμα EVS. Τα τελευταία 2-3 χρόνια έχω γνωρίσει αρκετά παιδιά, έχω κάνει αρκετούς φίλους, οι EVS εθελοντές από διάφορες χώρες, όπως για παράδειγμα από Λετωνία ή Ισπανία. Αυτά που έχω δει εγώ είναι ότι μπορεί κάποιος που κάνει EVS στη χώρα μας να περάσει κάποιο χρονικό διάστημα, 3-6 μήνες ή ολόκληρο χρόνο. Η Ελλάδα είναι ένας πολύ καλός προορισμός, ειδικά η Αθήνα, γιατί μπορείς με τα λεφτά που σου δίνει το πρόγραμμα του EVS να κάνεις κάποια πράγματα. Αν θυμάμαι καλά, είναι περίπου το pocket money είναι 90 ευρώ και 150 ευρώ είναι κάποια άλλα χρήματα για φαΐ και κάτι τέτοια. Με αυτά τα χρήματα πιστεύω κάθε μήνα μπορεί κάποιος να ζήσει αν κάνει τις σωστές επιλογές. Η Ελλάδα επίσης είναι μια χώρα που το περισσότερο χρόνο έχει πολύ καλό καιρό και μπορεί να περάσει τέλεια. Όσο για το EVS πιστεύω όταν κάποιος αποφασίσει να έρθει στη χώρα μας για να κάνει το συγκεκριμένο πρόγραμμα πρέπει να διαβάσει προσεκτικά πρώτα τους κανόνες και τις δραστηριότητες που πρέπει να κάνει. Επίσης οι εθελοντές έχουν και ιατρική περίθαλψη εντελώς δωρεάν, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό.